Ένα ανθρωποειδές ρομπότ κατάφερε να πετύχει κάτι που μέχρι πρόσφατα έμοιαζε αδιανόητο. Έτρεξε τα 100 μέτρα σε 9,39 δευτερόλεπτα, ξεπερνώντας το παγκόσμιο ρεκόρ του Usain Bolt από το 2009, που είναι 9,58 δευτερόλεπτα. Ένα ανθρωποειδές ρομπότ κατάφερε να ξεπεράσει το παγκόσμιο ρεκόρ του Usain Bolt στα 100 μέτρα. Η επίδοση σημειώθηκε στους παγκόσμιους αγώνες ανθρωποειδών ρομπότ στο Πεκίνο, όπου συμμετέχουν περισσότερα από 2.000 ρομπότ από 16 χώρες, σε συνολικά 50 εναγωνίσματα. Το ρομπότ της κινεζικής Ex-Humanoid δεν σταμάτησε στο sprint. Σε αγώνισμα άλματος εις ύψος, ανθρωποειδές της ίδιας εταιρείας πέρασε τα 2,88 μέτρα, ξεπερνώντας το ανθρώπινο ρεκόρ των 2,45 μέτρων του Χαβιέρ Σοτομαγιόρ. Παράλληλα, ένα ρομπότ της Honor κατέγραψε σε δοκιμαστική προσπάθεια χρόνο 9,32 δευτερολέπτων στα 100 μέτρα, δείχνοντας ότι οι επιδόσεις των μηχανών βελτιώνονται με εντυπωσιακή ταχύτητα. Η πρόοδος σε σχέση με τους πρώτους αγώνες, το 2025, είναι σημαντική. Τότε, το ρομπότ H1 της Unitree είχε κερδίσει τα 400 μέτρα με χρόνο 88 δευτερολέπτων, ενώ πολλά ρομπότ βασίζονταν σε τηλεχειρισμό. Σήμερα οι εταιρείες προσπαθούν να κάνουν τα ανθρωποειδή ολοένα και πιο αυτόνομα. Ωστόσο, εδώ βρίσκεται και η μεγάλη πρόκληση. Ένα ρομπότ μπορεί να τρέξει εξαιρετικά γρήγορα σε έναν ελεγχόμενο και προκαθορισμένο στίβο. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι μπορεί να ανταποκριθεί εξίσου καλά σε ένα πραγματικό περιβάλλον. Για παράδειγμα, το να διπλώσεις ρούχα απαιτεί αναγνώριση αντικειμένων, προσαρμογή στις διαφορετικές μορφές και συνεχή λήψη αποφάσεων. Αντίθετα, ένας αγωνιστικός στίβος είναι απόλυτα προβλέψιμος. Όπως επισημαίνουν οι ειδικοί στη ρομποτική, η πραγματική πρόοδος δεν θα μετρηθεί μόνο σε ταχύτητα ή ύψος, αλλά στην ικανότητα ενός ρομπότ να λειτουργεί αυτόνομα σε έναν άγνωστο χώρο. Αυτό είναι και το πεδίο στο οποίο επενδύουν αρκετές ευρωπαϊκές εταιρείες. Η Neura Robotics αναπτύσσει προσομοιώσεις για την εκπαίδευση ρομπότ σε ακατάστατα περιβάλλοντα, ενώ η βρετανική Humanoid έχει εξασφαλίσει σημαντική χρηματοδότηση και συνεργασία με την Bosch για την παραγωγή ανθρωποειδών σε μεγαλύτερη κλίμακα. Έτσι, το μεγάλο ερώτημα δεν είναι ποιο ρομπότ θα κερδίσει την επόμενη κούρσα. Το πραγματικό στοίχημα είναι αν θα μπορέσουμε να δημιουργήσουμε μηχανές που θα μπορούν να μπαίνουν σε ένα σπίτι, ένα εργοστάσιο ή ένα νοσοκομείο και να εκτελούν με ασφάλεια εργασίες που έχουν πραγματική χρησιμότητα. Γιατί το να ξεπεράσεις τον Bolt είναι εντυπωσιακό. Το να διπλώσεις σωστά τα ρούχα όμως μπορεί να αποδειχθεί πολύ πιο δύσκολο.